Γεια σας. Κάνω αυτό το βίντεο επειδή μέσα από μια ανάρτηση, από ένα post, δεν μπορείς να εξηγήσεις ακριβώς ή θέλει πάρα πολύ χρόνο, πάρα πολλά κατεβατά για να εξηγήσεις μια άποψη ή να περιγράψεις μια κατάσταση. Εδώ λοιπόν σχετικά με τη γέφυρα υπήρχε μια επιφύλαξη αν τα μηχανήματα αυτά σκάβουν ώστε να αφαιρέσουν χώμα, όπως εδώ, και να περάσουν το χώμα αυτό, να μεταφερθεί για την επιχωμάτωση εδώ στα πρανή δεξιά, προκειμένου να περάσουν οι ανεμογεννήτρες όπως έχουν σχεδιαστεί, οι οποίες είναι πολύ μεγαλύτερες από τις προηγούμενες που έχουν περάσει μέχρι τώρα. Ποια είναι λοιπόν η ειδοποιώς διαφορά? Αν αφαιρούσαν απλά χώματα για να περάσουν απέναντι, τότε δεν θα είχαμε αυτή την κατασκευή που δείχνω μόλις τώρα. Αυτά είναι στην πραγματικότητα τα θεμέλια τα οποία αφορούν την γέφυρα, και πολλά τέτοια συστήματα με τα σίδερα και με τον μπετό κάτω μετά καλουπώνονται γύρω γύρω ως θεμέλιο, από ό,τι έχω μάθει, και γίνεται το στήριγμα της γέφυρας. Άρα νομίζω ότι μπορούμε να μιλήσουμε ασφαλώς, με κάποια βεβαιότητα, ότι όντως η γέφυρα μας προχωράει. Καλή Κυριακή.